Ο Θεός έπλασε τον άνθρωπο κατ' εικόνα Του και καθ' ομοίωσή Του, δηλαδή τον δημιούργησε να είναι όμοιος με Αυτόν σε όλα. Άρα λοιπόν, είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι μακρόθυμος και να μην είναι ο Θεός? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι επίοικης και να μην είναι ο Θεός? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι συγχωρητικός και να μην είναι ο Θεός? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι ελεήμονας και να μην είναι ο Θεός? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι σπλαχνικός και να μην είναι ο Θεός? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι ευαίσθητος και να μην είναι ο Θεός? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι πράος και να μην είναι ο Θεός? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι ταπεινός και να μην είναι ο Θεός? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι αγάπη και να μην είναι ο Θεός? Σε όλες τις ερωτήσεις απαντούμε όχι, δεν είναι δυνατόν ποτέ. Και από την άλλη, είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι μακρόθυμος και ο Θεός να είναι μικρόψυχος? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι επίοικης και ο Θεός να είναι ανεπίοικης? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι συγχωρητικός και ο Θεός να μην συγχωρεί? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι ελεήμονας και ο Θεός να είναι ανελεήμονας? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι σπλαχνικός και ο Θεός να είναι άσπλαχνος? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι ευαίσθητος και ο Θεός να είναι αναίσθητος? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι πράος και ο Θεός να είναι οργήλος? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να είναι ταπεινός και ο Θεός να είναι υπερήφανος? Άπαγε της βλασφημίας ποτέ. Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να έχει επιθυμίες και να μην έχει ο Θεός? Είναι δυνατόν ο άνθρωπος να αγαπά και ο Θεός να μην αγαπά αλλά να μισεί? Σε όλες τις ερωτήσεις απαντούμε όχι, δεν είναι δυνατόν ποτέ. Γι' αυτό λοιπόν συμπερασματικά ας πλησιάσουμε τον Θεό, ας μιλήσουμε στον Θεό, ας αγγίξουμε τον Θεό, ας ακουμπήσουμε στον Θεό, ας κοινωνήσουμε με τον Θεό, ας αγκαλιάσουμε τον Θεό και ας φιλούμε μόλι μας την καρδιά τον Θεό και ας τον ευχαριστούμε και ας τον δοξολογούμε κατά πάντα και διαπάντα, διαπαντός. Αμήν.